να κάνουμε να δεν εμφανιστεί σύντομα? Τι να σου πω, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έκαμε τον η μάνα σου. Είμαστε εδώ και περιμένουμε με σταυρωμένα τα σέρκα. Καλά, να σε ξαναπιάσω. Πού πάει? Να την Εύρο. Ρένα, αφού δεν ξέρουμε που είναι μάνα μου. Να ψάξω παντού, δεν μπορώ να περιμένω. Θα χρειαστεί. Τις νύχτες που έλειπε από το σπίτι σας ήταν μαζί μου. Σκάσε! Μας κοροϊδεύει και τις δυο, ακούς και τις δυο! Μου έλεγε πως μ' αγαπούσε, πως ήμουν η ζωή του. Ψέματα, ήταν όλα ψέματα! Σκάσε, είπα! Αν ποτέ θελήσεις να μιλήσεις σε κάποιον, να ξέρεις ότι εγώ Καλά ρε, γιατί ήρθες απευθείας? Γιατί δεν πήγες στο σπίτι να ξεκουραστείς? ήθελα να δω Τη Σοφία. και τον πατέρα της, πώς είναι. Εντάξει, η κατάσταση του είναι σταθερή. Ωραία, αυτό είναι καλό. Ευτυχώς δεν είχαμε επιπλοκές. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία βελτίωση. Κοίτα, οι εξετάσεις του είναι σχετικά καλές. Εγώ πιστεύω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να συνέρχεται. Μακάρι. Είδες τη Σοφία? Ναι φίλε, είναι πολύ χαλιά. Ναι, ρε. Δεν αντέχω να τη βλέπω σε αυτήν την κατάσταση. Μας χρειάζεται δίπλα της τώρα. Εσύ καλά κάνεις να μείνεις μακριά της. Δεν κατάλαβα. Τι εννοείς? Μια χαρά κατάλαβες τι εννοώ. Αντρέα. Αλέξη, η Σοφία είναι πάρα πολύ ευάλωτη. Αν την πλησιάσεις αυτή τη στιγμή μπορεί να ενδώσει. Και αν ενδώσει τότε θα το μετανιώσει και ξέρεις τι σε περιμένει. Έλα. Ετοιμάζομαι να κάνω εκείνο που μου ζήτησες. Τι? Θέλω να περιμένω οδηγίες για το επόμενο χτύπημα. Με συγχωρείτε να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, φυσικά. Είστε γιατρός. Ναι. Το όνομά σας? Σοφία. Ξέρετε, μόλις ήρθα στην Κύπρο και ήρθα στην κλινική επειδή ένιωσα ξαφνική αδιαθεσία. Εντάξει, πέτε μου τι νιώθετε. Δεν μπορώ να εξηγήσω ακριβώς γιατί είναι... Εντάξει. Να πάμε μέσα να σας εξετάσω, θέλετε? Ναι, θα το εκτιμούσα πολύ. Ωραία, πάμε. Είστε καλά? Με συγχωρείτε. Αλέξη, Τι? εγώ απλώς ήθελα να σου... Δεν περίμενα να έχεις αυτή την εντύπωση για μένα. Τι πιστεύεις δηλαδή, πως θα εκμεταλλευόμουν τον πόνο της για να τη φέρω κοντά κάτι μου? τέτοιο, ρε. Αυτό εννοούσες όμως. Όχι. Βλέπεις παντού προβλήματα. Φαντάζεσαι συνεχώς προσβολές. Εγώ φαντάζομαι προσβολές. Αυτό που λες δεν είναι προσβολή? Καλά, ρε. Θα έλεγα εγώ ποτέ κάτι τέτοιο για σένα. Για τέτοιο άνθρωπο με έχεις. Αυτά φαντάζεσαι για μένα? Τρέα. Με ξέρεις καλύτερα από τον καθένα, έτσι δεν είναι? Και ξέρεις πως θα έκανα το ίδιο ακριβώς για οποιονδήποτε με είχε ανάγκη. Η Σοφία δεν είναι καλά. Και θα τη σταθώ άσχετα από τα συναισθήματα που έχω. Εγώ απλώς θέλω να σε προστατέψω. Να μην φας άλλο τα μούτρα σου. Μην ανησυχείς. Θα προσέχω. Και δεν πρόκειται να ξεφύγω από τον έλεγχο, εντάξει? Μα τον έχεις χάσει ήδη τον έλεγχο. Παράτησες ήδη μια φορά τα όνειρά σου. Τι άλλο περιμένεις? Δεν θα παρατούσα ποτέ τα όνειρά μου. Και από εδώ να έφευγα, ακόμα γιατρός θα ήμουν. Α, ωραία. Συγγνώμη, νόμιζα ότι ένα από τα όνειρά σου ήταν να δουλέψουμε μαζί. Εντάξει, μπορούμε να σταματήσουμε γιατί δεν θέλω να τσακωθούμε. Ναι, ούτε εγώ θέλω να τσακωθούμε. Αλλά δεν αντέχω να σε βλέπω άλλο σε αυτή την κατάσταση. Αλεξή, εγώ σε έφερα εδώ να δουλέψεις και δεν αντέχω να σε βλέπω να υποφέρεις άλλο. Οκ, φίλε. Από εδώ και στο εξής θα με βλέπεις μια χαρά, εντάξει? Στο υπόσχομαι. Περίμενε, ρε. Θα τα πούμε μετά.
Πιστεύεις δηλαδή πως αποφεύγει το Μάνο για κάποιο συγκεκριμένο λόγο? Δεν ξέρω τι να πιστέψω. Από όσα μου έχεις πει, φαίνεται να το συμπαθεί πολύ. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Άρα δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς. Μα δεν ανησυχώ. Αλλά, Ωραία νιώθω. τι λες? Σαν να παίρνουν όλο το δρόμο τους. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Θα σου εξηγήσω. Μετά από ό,τι έγινε, είπα στο Μάνο να περιμένει λίγο έξω από την πολυκατοικία και να παρακολουθεί τις κινήσεις της. Είδε κάτι περίεργο? Πήγε ο πατερούλης μου. Ναι, μου είχες πει ότι θα πάει. Περίμενε, το καλύτερο δεν στο είπα. Μπήκε μέσα και μετά από λίγο τον είδε ο Μάνος να βγαίνει έξω, πήρε και μανία. Τι? Τσακώθηκαν? Οι φωνές τους ακουγόντουσαν μέχρι κάτω. Σκέψου ο Μάνος ανησύχησε και ήθελε να πάει να χτυπήσει την πόρτα. Με τη μάνα σου μίλησες? Όχι, δεν το σηκώνει. Μάλλον είναι χάλια. Και χαίρεσαι, παιδάκι μου. Δεν καταλαβαίνεις, ρε Άννα. Έτσι θα είναι πιο εύκολο να την πείσω να έρθει μαζί μου στην Κύπρο. Και αν τα ξαναβρούν? Δεν θα τα ξαναβρούν. Θα φροντίσω εγώ γι' αυτό. Ήταν όλα ψέματα. Ψέματα! Σκάσου είπα! Βάζει την αλήθεια, Τρέμεις, μην βγουν όλα στην επιφάνεια. Μη συνεχίζεις. Ξέρεις που είμαι ικανός να φτάσω. Πού? Με σκοτώσεις? Απάντησέ μου! Θα με σκοτώσεις? Άστα, πέρασε πάρα πολλά στη ζωή του. Θέλω να μου μιλήσει κάποια στιγμή. Μου είχες πει ότι ήταν μεθυσμένος όταν έγινε το ατύχημα. Ναι. Πίνει πολύ? Ναι, υπάρχει πρόβλημα. Ναι, το βλέπω. Ήτανε σε κλινική απεξάρτηση, αλλά δεν τα κατάφερε. Καταλαβαίνω. Αν όλα πάνε καλά, θα πρέπει να συνεχίσει τη θεραπεία. Αυτό εννοείται. Θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Θέλω να τον αναλάβω εγώ προσωπικά, σε πειράζει? Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να γίνει καλά. Σοφία. Αντρέα, πρέπει να πάει στο δωμάτιο της νοσοκόμας. Τι έπαθε, κάτι Μαρία? Άρχισε να συνέρχεται. Α, ξέχασα να σου πω. Τελικά χάσαμε το διαμέρισμα, νοικιάστηκε. Ναι. Με όλα αυτά που έγιναν, δεν βρήκα χρόνο να μιλήσω με τον ιδιοκτήτη και μου είπε πως δεν μπορεί να περιμένει περισσότερο. Δεν πειράζει. Όμως δεν μπορείτε να συνεχίσετε να μένετε άλλο εδώ. Θα ξαναψάξω. Περίμενε λίγο. Γιατί? Ο Μάνος επιμένει. Θέλει να έρθει στην Κύπρο. Μόνιμα. Δεν το βλέπω να επιστρέφει. Μου το είπε ξεκάθαρα, αν δεν επιστρέψω μαζί του, θα μείνει κι αυτός εδώ. Και αν πείσω και τη μάνα μου να έρθει, θα χρειαστεί να βρούμε μία μονοκατοικία. Μην ανησυχείς για τον Κωνσταντίνο. Δεν πρόκειται να θετήσω την υπόσχεσή μου. Μα δεν θέλω να σου φορτώνω το μικρό. Θα βρω μια λύση. Αυτό να μην το ξαναπείς, Άννα. Ο μικρός θα μείνει μαζί μου όσο χρειαστεί. Πώς ρε Νεφέλη? Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πρέπει να το πω στο Μάνο και τη μητέρα μου. Φοβάμαι. Το μυστικό σου είναι ασφαλές. Μην είναι ήσυχη. Δεν πρόκειται να αποκαλυφθεί από τους συγκεκριμένους ανθρώπους.
Με εμπιστεύεσαι απόλυτα, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Τότε θα με αφήσεις να φροντίσω εγώ το γιο σου και σου υπόσχομαι ότι δεν πρόκειται να αφήσω κανένα να του κάνει κακό. Κώστα. Κώστα, μ' ακούς? Αν μ' ακούς, κούνα το χέρι σου. Ήμουν σίγουρη ότι με είχες ακούσει. Άνοιξες τα μάτια σου και με κοίταξες. Σε παρακαλώ, δώσε μου έστω μια μικρή ένδειξη. Κάτι που να μου δείξει. Αν άκουσες, αν γνωρίζεις. Σου έχω πει τα πάντα με κάθε λεπτομέρεια. Δεν ξέρω αν θα ξαναβρω τη δύναμη να σου μιλήσω. Η αλήθεια πονάει, Κώστα. Και πιο πολύ από όλους εμένα. Πίστεψέ με. Όμως πρέπει να μάθεις τι έγινε τότε. Νομίζω πρέπει κι εγώ να μάθω τι έγινε τότε. Και όντι φορά να μου πεις θέλεις, θέλεις. Αμάν, ευκέτε, να μου να κάνω. Καλά, κύρα μου, έχεις πρόβλημα με την όρασή σου? Έθωρες ότι σταμάτησα. Απολογούμε. Τώρα να πιάσουμε αστυνομία. Όχι την αστυνομία. Σταυρούλα. Βασικά εγώ πάω σε μια φίλη μου για να πάμε να πιούμε έναν ποτό και... Όχι, δεν ξέρω ότι ήσουν εσύ στον μπροστινό αυτοκίνητο. Παρακολουθείς μου. Παρακολουθώ σε. Κύριε Λέισον, παρακολουθώ σε. Νέλος σου πέρασε το πράγμα το μυαλό. Ποιον είναι να πιάσει τηλέφωνο? Την αστυνομία να έρθει να σε συνάξει. Όχι,
Να πληρώσω τη ζημιά, αλήθεια, να την πληρώσω, αλήθεια. Ορίστε, δεν έχει καμία ζημιά, ούτε γρατσουνιά. Ναι, ναι, αστυνομία. Έχει μια παιδί που με βουρά πίσω. Ναι, φάτσιζε πας στο αυτοκίνητο μου. Στο δημοτικό πάρκινγκ. Ακούω. Τι έγινε τότε? Σοφία μου. Μη μου αρχίσεις τα Σοφία μου, δεν ξέρω αν έχω ιδέα. Τα ψέματα τελειώσαν, κυρία Μαρίνα. Ήρθε η ώρα να μας πεις τι έκαμες τότε και να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Συγγνώμη, αλλά τόσα χρόνια κατηγορούμε τον παπάν και έχουμε το σε δεύτερη μοίρα, επειδή εσύ για ένα λόγο τον οποίο εγνωρίζω αρνείσαι να μας μιλήσεις. Παιδί μου, σε παρακαλώ. Ως δαμέ. Πες μας τι έκαμες τότε, τι έγινε. Ανοίξε το στόμα σου και μίλα. Εγώ φταίω. Για όλα. Εγώ... Εσύ, τι. Ήμουν... Τι να γίνει, να σου βγάλω μια τις λέξεις. Ήμουν σε απόγνωση. Προσπάθησα με κάθε τρόπο να βρω μια λύση για να... Τι λύση? Δεν ήθελα να τους δώσω το σπλάχνο μου. Έκαμες το όμως. Έκαμες το και θυμούμαι ο παπάς επίεζε σε να μην το κάνεις. Γιατί το έκαμες? Επειδή... Περίμενε, πού πάεις? Περίμενε. Μπορείς να με ακούσεις? Λέγε, Σοφία. Καταλαβαίνεις σε τι θέση βρίσκομαι τον τη στιγμή, ναι? Να καταλάβω ακριβώς τι. Ότι είμαι ανάμεσα σε σένα και τον παπά. Μια ζωή να ακούω να κατηγορά ένα στον άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Μίλα μου. Δεν έχω να σου πω τίποτα. Τότε γιατί αντιδράς με τον τρόπο? Μαμά, μίλα μου και υπόσχομαι σου πως ό,τι πούμε να μείνει μεταξύ μας. Σοφία, με πιέζεις να σου μιλήσω για ένα θέμα που δεν έχω να σου πω τίποτα. Το μόνο που θέλω είναι να σας βοηθήσω, κατάλαβε το. Είπες μέσα στον παπάν ότι πρέπει να μάθει τι έγινε τότε. Είδες λοιπόν που λέμε και ξαναλέμε τα ίδια πράγματα. Φτάνει, Σοφία. Μαμά! Δεν είχα άλλη επιλογή, Σοφία. Σας το είπα τόσες φορές. Ήταν θέμα επιβίωσης. Και ναι, ο πατέρας σας επέμενε να μην το κάνω. Αλλά δεν είχε δουλειά. Και δεν καταδεχόταν να κάνει οτιδήποτε. Ήξερε ότι δεν πρόκειται να βρει δουλειά. Αν και επέμενε ότι έκανε τα πάντα για να βρει. Ήταν, βλέπεις, από εύπορη οικογένεια. Μεγαλωμένος στα πούπουλα. Τούτα ακούσαμε τα 1.000.000 φορές. Είδες λοιπόν που με αναγκάζεις να επαναλαμβάνομαι και δεν έχει νόημα. Νόμιζα ήθελες να του πεις κάτι καινούριο, κάτι που δεν ήξερε. Καμία σχέση. Σε παρακαλώ. Κατάλαβε με. Για μια φορά. Να καταλάβω τι ακριβώς? Ότι η οικονομική καταστροφή του παππού σας δεν μας άφησε κανένα περιθώριο. Και ναι, Σοφία, έχω μετανιώσει. Πολύ. Αν υποψιαζόμουν και μόνο το τι θα ακολουθούσε, θα προτιμούσα να πεθάνω παρά να δώσω το μωρό μου. Αν και πρέπει να πω ότι εγώ προκάλεσα την καταστροφή. Για το κακό που μας βρήκε εγώ φταίω. Πού ήσουνα? Σε περίμενα όλο το βράδυ. Γιατί?
Για να συνεχίσεις αυτό που άρχισες. Δεν πάμε καλά με αυτά. Καθόλου καλά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν θα συνεχιστεί για πολύ ακόμα όμως. Χαίρομαι που συμφωνούμε και σε κάτι. Αυτό θες δηλαδή? Να το διαλύσουμε. Καθένας στο δρόμο του. Βλέπεις να υπάρχει άλλη λύση? Είχες πει πως μ' αγαπούσες. Και εσύ το ίδιο μου λέγες. Από ό,τι φαίνεται όμως ήταν όλα ψέματα. Κάνεις λάθος. Εγώ πάντα μαζί σου ήμουν ειλικρινής. Ενώ με την Ελένη. Την Ελένη την έχω φλωμώσει στο ψέμα. Εσύ όμως ήξερες πάντα όλη την αλήθεια. Και δέχτηκα τους όρους σου χωρίς καμία αντίρρηση. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Τώρα όμως υπάρχει. Να διαλέξεις, Δημήτρη. Ή μαζί μας, ή με την Ελένη και τον Αλέξη. Η απόφαση είναι δικιά σου. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν έκλεισαν μάτινεψες. Όχι, δεν το περίμενα να σου κάνει έτσι πράγμα ο κύριος Αριστοτέλους. Αν είναι δυνατόν, μάνα μου, να με κάνει εμένα να περάσω ολόκληρη τη νύχτα στον αστυνομικό σταθμό, γιατί η μίση μου έμπηκε του ιδέα ότι παρακολουθώ το. Εν και ισχύει έτσι πράγμα, είναι. Όχι, αγάπη μου, καμία σχέση. Όχι, ήταν να πέσω τόσο χαμηλά εγώ. Καλά, πού ήξερες πως είναι στη συγκεκριμένη καφετέρια? Απλώς παίρνουν τυχαία που για με και είδα τον που έμπαινε μέσα. Και το ατύχημα τυχαία έγινε. Φυσικά, αγάπη μου, κύριε Λέισον, ούτε κατάλαβα εγώ ότι ήταν στον μπροστινό αυτοκίνητο. Όταν κατέβηκε, κατάλαβα ότι πρόκειται για το συγκεκριμένο. Πολλές συμπτώσεις γίνονται τελευταία. Μα είδες, τελικά ο Θεός θέλει μας μαζί. Ναι, αλλά σας θέλω για πολύ καιρό μαζί ακόμα μετά από τούτα ούλα. Πρέπει να κάνω κάτι να τον ηρεμήσω. Σαν τι? Άρα για του δω κανένα χαπούι. Όχι, Σταύρη, για όνομα του Θεού. Κυρία Σταύρη σε χώρο δουλειάς. Sorry, μπερδεύτηκα. Να μου γυρεύει τούτη δαμέ. Γεια σας. Μελίνα. Να μου γυρεύει δαμέ. Εν της είπες, να συγκατοικήσουμε, να μετακομίσεις σήμερα σπίτι μου. Τι? Ήρθα να σε ρωτήσω, Ιωάννα, μα χρειάζεσαι κάποια βοήθεια. Και να δεις και τον Ανδρέα. Έχασες όμως, κουκλίτσα μου. Το απόγευμα έρχεται δουλειά. Κωνσταντίνα μου, σου έχω πει να προσέχεις με την μπάλα. Με συγχωρείτε. Δεν πειράζει. Πόσο χρονών είσαι? 5. Κοντζά μου άντρας. Είστε για διακοπές εδώ? Περίπου. Ωραίο γιο έχετε, να το χαίρεστε. Δεν είναι η μητέρα. Α, με συγχωρείτε. Χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει. Εσείς είστε για διακοπές εδώ? Κι εγώ περίπου. Γεια. Είσαι έτοιμη? Ο γιος μου. Δεν συστηθήκαμε. Ελένη. Νεφέλη, χάρηκα. Κι εγώ. Ο Αλέξης. Χαίρομαι πολύ. Στην κατάσταση. Στο τέλος θα καταρρεύσεις. Θεία, με τα ούλα που συμβαίνουν δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αγάπη μου, πρέπει να ξεκουραστείς. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη μέρα που σε άϊπνη. Αφήστε τούτα. Και είπε μου τι είναι να κάνω με τη μάμα μου. Δεν έχω ιδέα. Θεία, μετά τα χτεσινά είμαι πλέον σίγουρη ότι ο παπάς μου έχει δίκαιο για όλα. Τι εννοείς όλα? Ότι δεν την κατηγορούσε άδικα τόσα χρόνια.
Θέλεις να πεις ότι πιστεύεις ότι φταίει μόνον η Μαρίνα? Για όνομα του Θεού, Σοφία! Εσύ ξέρεις την καλύτερα από τον καθένα. Έφτασες τώρα και εσύ στο σημείο να την αμφισβητείς. Είπα σου το και πριν. Άκουσα τη με τα αυτιά μου να λέει... Δεν κατάλαβες καλά τι εννοούσε. Τι με κοιτάζεις με το ύφος? Ξέρεις και εσύ. Τι λες? Ξέρεις και καλύφκεις τι. Καμία σχέση. Ακούτε να σας πω ένα πράγμα. Μόλις ο παπάς μου γίνει καλά, εγώ να σταθώ δίπλα του, να είμαι με το μέρος του και να μάθουμε την αλήθεια. Σοφία! Και μόλις μάθουμε την αλήθεια, θεία, να πάρει ο καθένας να μου το αξίσει. Τι είπες? Με άκουσες? Πας καλά, Μαρθά. Μετά από τόσα χρόνια μου ζητάς να διαλύσω την οικογένειά μου. Και εμείς τι σου είμαστε, Δημήτρη? Εμείς δεν είμαστε η οικογένειά σου. Συνέλθε, Μαρθά. Συνέλθε. Γιατί θα μας πάρει και θα μας σηκώσει. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα, αγάπη μου. Μέχρι τώρα μια χαρά βολεύτηκες. Καιρός όμως να πάρεις μια ουσιαστική απόφαση. Δεν θα μου επιβάλλεις εσύ το τι θα κάνω. Κάνεις λάθος. Έχω το δικαίωμα να σου επιβάλλω ό,τι θέλω από εδώ και πέρα. Σοβαρά. Μάθε λοιπόν ότι δεν πρόκειται να γίνει το δικό σου. Πολύ ωραία. Τότε να μαζέψεις τα πράγματά σου και να εξαφανιστείς από τη ζωή μας. Πολύ ευχαρίστως. Αν αυτό θα σε κάνει να νιώσεις καλύτερα, θα το κάνω. Να ξέρεις όμως, από τη στιγμή που θα περάσεις εκείνη την πόρτα, για μας θα έχεις πεθάνει. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Η Νεφέλη. Τι είναι Νεφέλη? Νεφέλη δεν θέλει να σε δει μπροστά της. Αυτό θα το δούμε. Τι εννοείς? Δεν θα σου δώσω λογαριασμό τι θα κάνω με το παιδί μου. Πολύ αργά δεν θυμήθηκες ότι η Νεφέλη είναι και δικό σου παιδί. Όταν μάθει την αλήθεια θα δούμε με ποιανού το μέρος θα πάει. Τι είπες, Δημήτρη? Λυπάμαι. Δεν μου αφήνεις περιθώρια. Μην τολμήσεις να ανοίξεις το στόμα σου και να μιλήσεις στο παιδί για το παρελθόν, γιατί θα με δεις έτσι όπως δεν με έχεις ξαναδεί ποτέ σου. Σε φοβάμαι, Μάρθα. Τόλμα. Και θα δεις τι σε περιμένει. Τι είναι, Μαρθά? Ξέρεις κατά βάθος ότι στο τέλος η Νεφέλη θα έρθει με το μέρος μου και άρχισες τις απειλές. Λοιπόν, πρόσεξε καλά. Κανέναν μας δεν συμφέρει να μάθει το παιδί την αλήθεια. Γι' αυτό άσε τους τσαμπουκάδες στην άκρη και κοίτα να βρούμε μια λύση για το καλό όλων μας. Τι λέει, Σταύρη μου? Εν ήρθα δάμε για να δω τον Ανδρέα. Α, μάλιστα. Τούτα, αγάπη μου, να τα λες της Ιωάννας που σε πιστεύει. Εμένα δεν με ξεγελάς. Αφού είπε μας ότι ξέχασε το, δεν θα το ξανανοχλήσει. Α, μάλιστα. Δηλαδή, εν το θέλεις πλέον? Όχι φυσικά. Εγώ δεν παρακαλώ κανέναν. Α, μάλιστα. Ούτε δηλαδή ας σου πω ότι συνήλθε η Μαρία να σε πειράξει. Τι σου έλεγα, αγαπητή μου Ιωάννα? Ορίστε η απόδειξη. Η φιλενάδα μας έχασε το χρώμα της. Καμία σχέση. Μελίνα μου πήγαινε σπίτι και να έρθω εγώ μετά, εντάξει? Εντάξει, να φύγω. Και να μην ξανάρθεις. Δεν υπάρχει λόγος, αφού ο Ανδρέας γουστάρει την νοσοκόμα. Σταμάτα. Καλά. Τούτη, μια ημέρα να μου το θυμηθείς, θα καταλήξεις στο ψυχιατρίο. Ναι, αλλά ήσουν και εσύ πολλά σκληρή μαζί της. Αγάπη μου, τούτον έκαμα το για να καταλάβεις πόσο επικίνδυνη είναι και να μην κάνεις παρέα μαζί της. Μα εγώ και να μην πάεις να μείνεις μαζί της. Είπα να πάμε να πάμε. Όχι, γιατί θα σε εμπλέξει και εσένα και θα έχουμε όλοι άσχημα ξυμπερτέματα. Αν είχα περισσότερο χρόνο θα πηγαίναμε μια βόλτα στην Πάφο. Είναι ωραία εκεί. Πολύ. Ίσως από τις πιο όμορφες πόλεις της Κύπρου. Δεν πειράζει, άλλη φορά. Καλά είναι και εδώ στη Λευκοσία. Δεν μ' αρέσει καθόλου που σε αφήνω μόνη σου, όμως να το ξέρεις αυτό. Τα πάνε αυτά, Αλέξη μου. Πρώτα απ' όλα η δουλειά σου. Ναι. Θα μου γνωρίσεις τον Ανδρέα? Σύντομα. Θέλω να γνωρίσω και τη μητέρα του. Πώς είπαμε το τη λέμε? Σκεύη. Κανόνισε να φάμε μαζί. Θα κανονίσω, απλά τώρα είναι λιγάκι δύσκολο. Γιατί?
Ο θείος του Αντρέα είναι σε κόμμα στην κλινική. Καταλαβαίνεις σε τι κατάσταση βρίσκονται όλοι. Βέβαια, απόλυτα. Κρίμα. Μακάρι να γίνει καλά σύντομα, γιατί δεν μπορώ να βλέπω τη Σοφία σε τέτοια κατάσταση. Τη Σοφία? Τι σχέση έχει η Σοφία με το θείο του Ανδρέα? Σου έχω ξαναπεί πως η Σοφία και ο Ανδρέας είναι εξαδέρφια. Ο πατέρας της είναι αυτός που είναι σε κόμμα. Τον έχουν στην κλινική που δουλεύεις εσύ? Ναι. Σοβαρό μιλάς τώρα? Ναι. Κάτι δεν πάει καλά. Εγώ σε χειρό μου το κατάλαβα. Και πώς τη δικαιολογήσει η μάμα του τον πάγκουσες να ράλει του παπά? Πώς θα το δικαιολογήσει, έλεγε συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Κατάλαβα. Θυμήθηκε τη χροκοπία του παππού και ότι ο παπάς τότε δεν ήθελε να βρει δουλειά και ήταν μεγαλωμένος μες στα μπουμπούλα. Μάλιστα. Του τα ακούμε τόσα χρόνια δηλαδή. Ακριβώς. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Που τη μια ο παπάς υποστηρίζει ότι έψαχναν απεγνωσμένα δουλειά για να μπορέσει να μεγαλώσει το μωρό, και η μαμά λέει ότι ο παπάς δεν καταδέχεται να δουλέψει οπουδήποτε. Ο καθένας λέει τη δική του εκδοχή. Αν δεν ήξερα τι να κάνω, κουράστηκα, βαρέθηκα, αλήθεια. Είσαι σίγουρη πως την άκουσες να λέει πως πρέπει να μάθει τι έγινε τότε? Ναι, ρε, να τον άκουσα. Άρα είναι ολοφάνερο πως κάτι άλλο θέλει να του πει. Κάτι που δεν ήξερε ο παπάς. Γι' αυτό σου λέω, κάτι πολλά σοβαρό έγινε. Πρέπει να την πιέσουμε να μας πει την αλήθεια. Ναι, αλλά πώς? Δεν ξέρω, κάτι να σκεφτώ. Δεν έπρεπε να τη διακόψω. Έπρεπε να την αφήσω να συνεχίσει να δω τι ήταν να του πει. Τώρα ήταν να μαθαίναμε την αλήθεια. Μαρίνα! Τι έκαμες ρε Μαρίνα? Είναι δυνατόν να πεις τούτα τα πράγματα μπροστά στη Σοφία? Πώς είναι? Πήρκε μανία εναντίον σου. Δεν ήξερα πώς να την αντιμετωπίσω. Δεν την είδα ρε Σκεύη. Κοίτα, εμείς οι δυο θα λορκαστούμε άλλη φορά. Μην νομίζεις ότι να μου ξεφύγεις. Είναι φανερό πια ότι κάτι μας κρύβεις. Σκεύη. Πλέον, κατάλαβα και τον λόγο που εξαφανίστηκες. Είπες το μυστικό σου στον Κώστα, επειδή νόμιζες ότι σε άκουε. Και μόλις άνοιξε τα μάτια του... Σε παρακαλώ, Σκεύη, μην αρχίζεις κι εσύ τώρα. Τώρα όχι. Όμως πολύ σύντομα θα αναγκαστείς. Είτε με το καλό, είτε με το κακό. Τώρα να δούμε τι πρέπει να κάνουμε με τη Σοφία τώρα. Τι σου είπε ακριβώς? Αν μην καταλαβαίνεις. Εστράφηκε εναντίον σου. Είπε μου ότι μόλις γίνει ο Κώστας καλά, θα μάθουν μαζί τι έγινε τότε και ο καθένας θα πάρει ό,τι του αξίζει. Μου, τι θα κάνω τώρα? Έτσι όπως έγιναν τα πράγματα, μόνο μία επιλογή έχεις. Δηλαδή? Να πιάσεις τις κόρες σου και να τους πεις την αλήθεια χωρίς δικαιολογία και χωρίς περιστροφές. Μαρίνα, μόνο αν ακούσουν τα πάντα που σένα με κάθε λεπτομέρεια, θα μπορέσουν κάποια στιγμή να σε συγχωρέσουν. Λύση για το καλό όνομα μας δεν υπάρχει, Δημήτρη. Και τόσα χρόνια πώς τα βγάζαμε πέρα? Να υποχωρήσεις. Μόνο από τη δική μου πλευρά. Εγώ δηλαδή τόσα χρόνια τίποτα δεν έχω κάνει για εσάς. Πώς? Μας πρόσφερες μια πλουσιοπάροχη ζωή. Δεν εννοούσα αυτό. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο, Δημήτρη. Μια ζωή παλεύω μόνη μου. Και στα εύκολα και στα δύσκολα. Και μέχρι τώρα τα είχα καταφέρει μια χαρά. Και τι άλλαξε από τη μια στιγμή στην άλλη? Το παιδί. Μεγάλωσε και δεν ανέχεται πια αυτή την κατάσταση. Κάποια στιγμή θα της περάσει. Όλο αυτό μου λες τον τελευταίο καιρό και είδα το αποτέλεσμα. Σηκώθηκε και έφυγε και δεν πρόκειται να γυρίσει πίσω. Μην ανησυχείς, δεν θα μείνεις μόνη. Είμαι σίγουρος ότι θα επιστρέψει. Αυτό θα εξαρτηθεί από σένα. Θα κάνω τι μου πεις. Σου έχω πει. Αυτό δεν γίνεται. Μη βιαστείς να μου δώσεις μια απάντηση, Δημήτρη. Έχεις μερικές μέρες. Μαρθά. Ή μαζί μας, ή μαζί τους.
Σκέψου το καλά πριν πάρεις την τελική σου απόφαση. Μεν μου πεις. Κάμνεις διάλειμμα. Πού το κατάλαβες? Φτιάβασα πριν από στο δωματιό τον αστρολογικό σου χάρτη. Και λένε ότι κάνω διάλειμμα. Μα Παναγία μου ρε παιδιά, συνεχίζει το, πού να τη φατσίσω. Ευτυχώς που ξεκίνησα διαλογισμό, διαφορετικά ήταν να σε τρέχω μαλλιά σου. Τι ξεκίνησες? Διαλογισμό. Α, κατάλαβα. Διαλογισμός, εντζήνων το πράγμα που τη μια ημέρα τρώεις μπανάνες, την άλλη πατάτες. Και το βράδυ καροτό χυμό. Αγάπη μου, επειδή όμως σήμερα δεν είχα κάτι άλλο, έφαγα έναν κουπανιστό. Κόρη, μα περιπέζεις με. Τελειώνε, τράβα τώρα, πιένε στο 2-12. Τρώω. Πόσες φορές σας είπα να με τρώτε εδώ μέσα, έκαμε στα γέρημα. Τι εννοείς? Γέμωσες στους τόπους ψουμούθκια, κόρη. Ένα που φταίω εγώ, αφού είπα χίλια φορές και το κατηνιέρι να δεν το ψήνει πολλά το σαντουίτς και κάνει το καπυρωτό. Μάνα μου ρε, μάνα μου. Πόσα προβλήματα έχεις και εσύ, πόσο δίκιον έχεις. Πε μου, θέλεις να πάω να του κάνω πρόβλημα? Ναι κυρία Σταύρη μου, είναι ανεπίτρεπτη τούτη κατάσταση. Θέλω σου πω κουκλά μου, κάνεις μου μια χάρη. Καλό, ό,τι θέλεις. Αν καμιά φορά πάθω οτιδήποτε, τροχαίο, καρδιακή προσβολή, οτιδήποτε, please, αφήστε με να πεθάνω. Τι εννοείς? Εννοώ αγάπη μου ότι παρά να με φέρουν δα μέσα και να με πεθάνετε εσείς αργά και βασανιστικά, καλύτερα να φύγω έτσι. Συμπεριφέρεσαι λίγο περίεργα, συμβαίνει κάτι κυρία Σταύρη μου. Αγάπη μου, δα μέσα τα εγκληνική. Εν η ταβέρνα του χορκού σου στον ποταμό του Λιοπετρίου. Ο κόσμος έχει τα προβλήματα του. Κάθε μέρα δα μέσα θα πεθανείς και ένας. Και εσύ ο νους σου εμπάς το σάντουιτς που σου το έκαμε ο κατηνιέρης καπυρωτό. Απαναγιά μου, έτους. Μα ποιους? Ποιους κόρη, τα θωρείς πάνω. Τον ητή, λιμπούρους αγάπη μου, λιμπούρους. Τέλειωνε, πήγαινε φέρε σκούπα. Πότε τέλειωσε το διάλειμμα μόνο? Ναι, τέλειωσε. Κάμε α. Τώρα τέλειωσε. Άντε. Έλεος. Δεν το πιστεύω. Πραγματικά δεν το περίμενα τούτο. Ούτε εγώ το περίμενα. Βλέπεις, σε κατάφερε η κυρία Μαρίνα να μας ρίξει στάχτη στα μάτια. Γιατί όμως? Τόσο ντρομερόν εντζήνων που έγινε τότε που φοβάται να το αποκαλύψει. Δεν ξέρω τι να σου πω. Μήπως τελικά ο παπάς είχε δίκιο για ούλα. Μπορεί. Γι' αυτόν το ρίξε στο ποτό. Εντάξει. Να μην ξεχνούμε όμως το πόσο υπέφερε και η μάμα στα τζέρκα του. Ανά, μάλλον θα ήσουν κάτι μάθει και θέλει να το επιβεβαιώσει. Πώς ρε Σοφία, με το να τη χτυπάς σχεδόν κάθε μέρα. Είναι ώρα τώρα να το συζητήσουμε. Τώρα πρέπει να δούμε πώς να τη χειριστούμε. Έχεις καμιά ιδέα? Πρέπει να βρούμε τη Στέλλα. Ψες τη νύχτα έκλεισα μάτι, προσπαθούσα να βάλω τις σκέψεις μου σε μια σειρά. Και πού κατέληξες? Στο ότι η Στέλλα μάλλον κάτι έμαθε για τη μάμα. Γι' αυτό να εξαφανίστηκε. Ναι. Και θυμήθηκα μια συζήτηση που έκανα με τον παπά μετά που έφυγε η Στέλλα. Και ο Γίνος το ίδιο πιστεύει. Τώρα που το λαλείς, και εμένα είπε μου κάποια πράγματα που οδηγούσε τον το συμπέρασμα. Άρα πρέπει να την έβρουμε όσο πιο σύντομα γίνεται. Πώς? Με τη βοήθεια της αστυνομίας. Τι, να μιλήσουμε στο θείο? Όχι, δεν έχω εμπιστοσύνη. Να αποταθούμε αλλού. Συμφωνώ. Και ελπίζω να τα καταφέρουμε για να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Μακάρι. Για να τα καταφέρουμε όμως, πρέπει να κάνουμε και κάτι άλλο. Τι? Πρέπει να κάνουμε τη μάμα να καταλάβει ότι είναι να μας χάσει αν δεν μας μιλήσει. Πρέπει να κρατήσουμε έτσι μια απόσταση που γίνει. Που τα σήμερα και να πάει η Άννα μου, να έχουμε μια τυπική σχέση μαζί της, εντάξει. Πάμε.
Κύριε Κώστα. Κύριε Κώστα, μ' ακούτε? Μαρία. Τι είπατε? Τι είπατε, δεν σας άκουσα. Μαρία. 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 Πώς πρέπει να της πείτε να έρθει εδώ. Πάω να την πιάσω τώρα με τηλέφωνο. Όχι, να μιλήσεις με την θεία. Τι είπαμε πριν. Εντάξει. Πρέπει να το πάμε για κεφαλογράφημα. Να θέλω να δω εγώ. Όχι, όχι. Εσύ καλύτερα να μείνεις εδώ να περιμένεις τη μητέρα σου. Δεν θα σε αφήσω να πάεις μόνη σου. Θα σε πάρουμε το αυτοκίνητο και δεν θέλεις δεν κατεβαίνω. Μίλησε. Τι σας έχει πει? Τι το είπαμε? Είναι για σένα, Σταύρη μου. Και τούτο για σένα, Ιωάννα. Να είστε σίγουρες ότι θα σας κάνω να συμπαθήσετε τόσο πολλά και δεν θα ξεχωριάτε το πάνω. Άκουσα με. Αν θες να κρατήσεις το Υπουργείο, φρόντισε να βρεις λύση άμεσα. Εγώ είμαι Κώστας. Η Μαρίνα.